Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά. Είμαι απέραντα ευγνώμων για κάθε καινούργια εγγραφή, για κάθε σχόλιο, για κάθε like. Ευγνώμων επίσης και για όσους έχετε κάνει εγγραφή και στο καινούριο μου κανάλι, το link του οποίου υπάρχει στην περιγραφή. Η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους και πάμε να ανεβάσουμε και αυτό το κανάλι ψηλά. Στέλνω θερμούς χαιρετισμούς στους φίλους σε ολόκληρο τον κόσμο και στην πολύ αγαπημένη μας Κύπρο. Θέλω να θυμάστε πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα και αυτό σημαίνει ότι δεν μπορεί να σας ταιριάζουν απόλυτα. Είναι αδύνατο, ειλικρινά σας το λέω. Κάτι σας ταιριάζει, κάτι δεν σας ταιριάζει. Εδώ κυρίως ονομαζόμαστε ψυχαγωγικά κανάλια και περνάμε το χρόνο μας εναλλακτικά. Λίγο να ξεφεύγουμε. Αυτό είναι το πιο σημαντικό που κάνουμε εδώ, καθώς επίσης βεβαίως λέμε και πολύ ενδιαφέροντα πιστεύω πράγματα, οπότε κρατάμε τα θετικά και τα αρνητικά τα αφήνουμε στην άκρη και ό,τι δεν μας ταιριάζει επίσης το αφήνουμε στην άκρη. Τώρα, αν κάποιος από εσάς θέλει να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή. Η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους, πατάτε πάνω στο κινητό σας τον τίτλο του βίντεο. Σας ανοίγει τους χρόνους, από κάτω είναι το link του καινούριου καναλιού και λίγο αμέσως από κάτω είναι τα στοιχεία επικοινωνίας μου. Αυτά με πολύ πολύ αγάπη από μένα για σας και πάμε να δούμε το θέμα μας. Η υπέροχα νέα που θα λάβει σύντομα και το εύχομαι μέσα από την ψυχή μου να είναι πραγματικά για όλες και για όλους σας υπέροχα. Πάμε να επιλέξετε. Πορτοκαλί ασβεστίτης, αμέθιστος και αμαζονίτης. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το πρώτο μας άνοιγμα, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά και πάμε να δούμε τι υπέροχα νέα θα λάβεις σύντομα. Μάλιστα. Λοιπόν, κάρτα βάσης, η δική σας καρτούλα είναι εδώ και είναι ο διάβολος. Ο διάβολος είναι μεγάλη αρκάνα και είναι μια κάρτα η οποία πραγματικά έχει ζόρια, ας το πω έτσι. Αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο του εγώκερο. Τώρα από εκεί και πέρα είναι μια κάρτα που δηλώνει ότι πιθανότατα κάποιοι από εσάς είστε εγκλωβισμένοι σε μια κατάσταση από την οποία θεωρείτε ότι δεν μπορείτε να ξεφύγετε. Αυτό μπορεί να είναι οτιδήποτε, γιατί η κάρτα αναφέρεται και σε αιμονές και σε εξαρτήσεις και οι εξαρτήσεις βεβαίως δεν είναι μόνο από τις ουσίες, είναι και από ανθρώπους, από συναισθήματα, από καταστάσεις. Από εργασιομανία. Υπάρχει και αυτό. Τα πάντα υπάρχουν. Οι αιμονές που έχουμε, καθώς επίσης και οι εξαρτήσεις, είναι πάρα πολλές. Οπότε εδώ, τουλάχιστον για κάποιους, για κάποιες από εσάς, φαίνεται ότι είστε σε μια τέτοια φάση ζωής ή ότι κάποιοι έχετε μια πρόκληση και πιθανότατα να δώσετε και μια μάχη. Τώρα, εγώ αυτό που μπορώ να σας πω είναι το εξής, ότι ναι μεν όταν βιώνουμε μια πάρα πολύ δύσκολη κατάσταση και πνιγόμαστε και είναι και πάρα πολύ λογικό να έχετε αρνητικά συναισθήματα όσες και όσοι νιώθετε έτσι, δηλαδή και θυμό και θλίψη και κατάθλιψη και οτιδήποτε, και να έχετε αποδεχτεί σε έναν βαθμό αυτό που ζείτε και να πιστεύετε κιόλας ότι μπορεί να σας αξίζει. Δεν είναι καθόλου έτσι.
Εσείς είστε που πρέπει να πιστέψετε στον εαυτό σας, να πιστέψετε ότι μπορείτε, έχετε τη δύναμη να ξεφύγετε από όποια κατάσταση σας έχει εγκλωβίσει τόσο δύσκολα, αρκεί να το πιστέψετε πρώτοι εσείς οι ίδιοι, όπως σας είπα, να οργανώσετε ένα πάρα πολύ σχέδιο, πολύ οργανωμένο, βήμα το βήμα, και να το ακολουθήσετε με απόλυτη πειθαρχία. Δηλαδή, για να μπορέσετε να ξεφύγετε από εδώ, χρειάζεται να υιοθετήσετε στρατιωτικές αρετές. Λοιπόν, για να δούμε παρακάτω. Καταπληκτική κάρτα. Αστέρι. Τουλάχιστον εδώ, να δούμε αυτά τα υπέροχα που θα έρθουν. Κοιτάξτε τώρα βρε παιδιά, αν είναι δυνατόν, ανοίξαμε και τις δύο κάρτες που συνδέονται. Μικρή αρκάνα, μεγάλη αρκάνα. 8 σπαθί. 8 σπαθί, μία δύσκολη κάρτα επίσης. Βέβαια δεν έχει την ένταση που έχει εδώ ο διάβολος της μεγάλης αρκάνας, σίγουρα όχι, αλλά πάνω κάτω είναι στις ίδιες ενέργειες. Βλέπετε πως αυτή η καημένη κοπελίτσα είναι εκεί, εγκλωβισμένη γύρω από τα σπαθιά, αλυσοδεμένη και όλα αυτά τα πολύ δύσκολα. Ισχύουν ακριβώς τα ίδια που σας είπα και για το διάβολο και για το 8 σπαθί, να ξέρετε. Εντάξει, χαίρομαι πάρα πολύ γιατί ανοίγουν, έτσι έχετε δύο κάρτες μεγάλη αρκάνα οι οποίες σας ανοίγουν πόρτες και παράθυρα και φέρνουν το φως στη ζωή σας, και ένας υπότης πεντάκτηνο είναι εδώ και ο πύργος είναι εδώ, μάλιστα. Τι γίνεται σήμερα παιδιά με το δικό σας άνοιγμα? Ένας χαμός, και ο Ηρημίτης, πάρα πολύ μεγάλη αρκάνα έχουμε. Λοιπόν, να δούμε λίγο τα ζώδια πριν περάσω στις ερμηνείες των καρτών. Έχουμε το ζώδιο του Υδροχόου, έχουμε το ζώδιο της Παρθένου 2 φορές, με μικρή και με μεγάλη αρκάνα, και όπως σας είπα εδώ έχουμε το ζώδιο του Εγώκερο. Τώρα, οι ενέργειες είναι πραγματικά σε απόλυτη σύγκρουση. Από τη μία είναι σαν να έχει γίνει μία μεγάλη καταστροφή, δηλαδή όταν λέω μεγάλη καταστροφή εννοώ κάποιος να έχει χάσει τη δουλειά του ή να έχετε βιώσει έναν χωρισμό. Και όλο αυτό φυσικά είναι πάρα πολύ λογικό να σας φέρει εδώ συναισθηματικά, έτσι, σε αυτές τις δύο κάρτες. Όμως, να ξέρετε, να που εδώ το συγκεκριμένο άνοιγμα μου δίνει και την ευκαιρία να δείξω αυτές τις κάρτες όντως στη σειρά που είναι. Προηγείται ο πύργος 16 και έρχεται το αστέρι 17. Και υπάρχει βεβαίως πολύ σημαντικός λόγος για όλο αυτό. Γιατί θέλουν να μας τονίσουν οι κάρτες ότι οτιδήποτε και αν έχει συμβεί, και αν πραγματικά βιώσατε αυτό το γκρέμισμα και ξαφνικά βρεθήκατε από τη μία κατάσταση στην άλλη ευνίδια και χωρίς να έχετε καταλάβει καλά τι έχει συμβεί, αυτό είναι κάτι που θα περάσει. Έχετε πολύ θετικές κάρτες, ναι, και αρνητικές το είπαμε, αλλά έχετε και πάρα πολύ θετικές. Το αστέρι σας καλεί να μην χάσετε την πίστη μέσα σας, στον εαυτό σας και όπου αλλού πιστεύετε. Είναι μια θεραπευτική κάρτα, φέρνει ένα άνοιγμα, ένα φως, μία αχτίδα φωτός και σας λέει όλα θα περάσουν. Μην αφήνεις τη φλόγα μέσα σου να σβήσει και τι ωραία που απεικονίζεται εδώ με τη φλόγα ο ερημίτης. Χρειάζεται σίγουρα αργά και προσεκτικά βήματα και εσωστρέφεια, δηλαδή να στραφείτε μέσα σας, να δείτε γιατί φτάσατε ως εδώ, τι δεν πήγε καλά, ώστε να κρατήσετε αυτές τις εμπειρίες προκειμένου να τις έχετε
μπροστά σας την επόμενη φορά που μπορεί να έχετε να αντιμετωπίσετε μία αντίστοιχη κατάσταση και πραγματικά θα είστε σε θέση ισχύως. Γιατί θα ξέρετε τι ακριβώς πρέπει να κάνετε. Βήμα το βήμα θα τα πάτε πολύ διαφορετικά. Θα έχετε μεγάλη επιτυχία. Ο ερημίτης είναι μία κάρτα που μας λέει αυτό ακριβώς. Η δύναμη είναι μέσα σου, οι απαντήσεις είναι μέσα σου. Ψάξε μέσα σου. Κάνε μία ανασκόπηση της ζωής σου και θα δεις ότι έχεις ξαναπεράσει τέτοια και μια χαρά τα έχεις καταφέρει και είσαι ακόμα εδώ και όλα είναι καλά. Ό,τι κι αν είναι θα περάσει. Άφησα τελευταία, μάλλον πριν πω για την αυτοκράτηρα, την λατρεμένη, που είναι βεβαίως η πιο θετική κάρτα που υπάρχει στο άνοιγμά σας και μόνο αυτή αρκεί. Έχουμε και τα αστέρι φυσικά εννοείται και ο ερημίτης, δεν τον θεωρώ ποτέ αρνητική κάρτα τον ερημίτη. Λοιπόν, υπότις πεντάκτηνο. Αν θέλετε κάτι να κάνετε, εδώ σας λέει να μην βιαστείτε. Να πάτε με πάρα πολύ αργά και σταθερά βήματα, γιατί αυτές είναι οι ενέργειες του υπότι πεντάκτηνο. Δεν βιάζετε ποτέ. Μπορεί να φαίνεται ο πιο βαρετός από όλους, αλλά η υπομονή και η επιμονή που έχει τον κάνουν να πετυχαίνει αυτά που θέλει. Λοιπόν, πάμε, αυτοκράτηρα, υπέροχη, λατρεμένη αυτοκράτηρα. Όταν η αυτοκράτηρα εμφανίζεται σε ένα άνοιγμα, να ξέρετε ότι είναι μία εκκοίηση, ότι θα μπείτε σε μία υπέροχη φάση ζωής που θα αλλάξουν τα πάντα. Σας το λέω πραγματικά και πιστέψτε το. Η αυτοκράτηρα είναι το αρχέτυπο της μητέρας. Μπορεί να είστε εσείς εδώ, μπορεί να είναι η μητέρα σας, μπορεί να είναι η αδερφή σας, μπορεί μια πάρα πολύ αγαπημένη φίλη ή ένας σύντροφος που θα έρθει στη ζωή σας και θα έχει αυτά τα χαρακτηριστικά. Σε αγαπάω, σε νοιάζομαι, θέλω να σε φροντίσω και βεβαίως και όλο το ερωτικό κομμάτι πάει πακέτο εδώ με αυτή την κάρτα. Αλλά και στα επαγγελματικά σας είναι εξαιρετική κάρτα. Γιατί φέρνει μία περίοδο μεγάλης δημιουργικότητας, μια και η αυτοκράτηρα συνδέεται πάρα πολύ με τη δημιουργικότητα. Άρα λοιπόν κάτι εδώ το αστέρι είναι σαν να μας επιβεβαιώνει ότι το σημερινό μας θέμα, ότι κάτι πολύ ευχάριστο θα μάθεις, υπέροχα νέα που θα λάβεις σύντομα και αυτά τα νέα μπορεί να σας τα φέρει το αστέρι. Κάτι θα μάθετε και ξαφνικά εκεί που είστε μέσα στον εγκλωβισμό, μέσα στη στεναχώρια, μέσα σε όλο αυτό τον κικαιώνα, θα αναθαρέψετε, θα χαμογελάσετε και πάλι. Γιατί τα καλύτερα σίγουρα είναι μπροστά σας, με την υπέροχη αυτοκράτηρα και το αστέρι φυσικά εννοείται. Λοιπόν, πάμε να ανοίξουμε και μία καρτούλα από αυτές τις υπέροχες κάρτες της καλοτυχίας. Να δούμε έτσι. Άλλη μία καρτούλα bonus θα την πούμε. Wow. Παιδιά, εντάξει. Είναι η ένωση. Βλέπετε, η ένωση στο αισθηματικό το πάει βέβαια. Εντελώς και απόλυτα και λέει έρχεται μία θεϊκή στιγμή κατανόησης, αναγέννησης, ειρήνης, εσωτερικής εννοεί, ελπίδας, για να συνδεθούμε και με το αστέρι εδώ, και σας λέει η κάρτα, σας υπόσχεται ότι αν μπείτε σε αυτές τις ενέργειες, που εγώ το θεωρώ δεδομένο ότι θα μπείτε, με την αυτοκράτηρα και με το αστέρι εδώ, όπως και με τον ερημίτη, και αυτός έχει πάρα πολύ σημαντικό ρόλο παίζει, σε αυτή την εσωτερική διαδρομή, πραγματικά θα νιώσετε μέσα σας κατανόηση, αναγέννηση, γαλήνη, ελπίδα. Και με αυτόν τον τρόπο
θα προσελκύσετε μια πολύ μεγάλη, μια σπουδαία αγάπη στη ζωή σας. Τι ωραία κάρτα που έχετε. Και σας την εύχομαι ολόψυχα. Είναι πάρα πολύ πιθανό λοιπόν να εμφανιστεί ένας καινούριος άνθρωπος στη ζωή σας που θα είναι το απόλυτο τέρι σας. Θα είναι η σχέση της ζωής σας. Και φυσικά σε όσες και σε όσους το επιθυμείτε, το εύχομαι ολόψυχα. Περιμένετε τα ευχάριστα νέα. Κάτι πάρα πολύ καλό θα ακούσετε και μετά θα ανοίξετε τα φτερά σας και θα πετάξετε ψηλά. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το δεύτερο μας άνοιγμα, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά και πάμε να δούμε τα υπέροχα νέα που θα λάβεις σύντομα. Βασίλισσα κούπα έχετε εδώ, μια υπέροχη βασίλισσα. Λοιπόν, εδώ είναι η κάρτα βάση σας, την κρατάμε γιατί σίγουρα είναι η βασίλισσα της αγάπης. Όπως το λέω πάντα, της αληθινής αγάπης, της αγάπης που λέει «Σε αγαπώ όπως είσαι για αυτό που είσαι. Σε αγαπώ και σε αποδέχομαι». Δηλώνει ένα οριμότερο και σταθερότερο στάδιο αγάπης, εκεί που ο άλλος ξέρει πραγματικά τι θέλει, δεν έχει ενδιασμούς, δεν έχει δεύτερες σκέψεις και δεν δημιουργεί και στο σύντροφό του τα αντίστοιχα συναισθήματα. Γι' αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, έτσι, το να μπορούμε να νιώθουμε με το σύντροφό μας αυτήν την ασφάλεια που φέρνει αυτή η υπέροχη βασίλισσα. Βεβαίως είναι δική σας κάρτα, εσείς είστε που έχετε αυτά τα υπέροχα συναισθήματα και μπράβο σας και συγχαρητήρια, γιατί όπως το έχω πει και άλλη φορά, η αγάπη δεν είναι κάτι που το περιορίζουμε και λέμε αγαπώ αυτό ή εκείνο και το άλλο δεν το αγαπάω. Η αγάπη είναι τρόπος ζωής και φαίνεται στα πάντα. Στον τρόπο που συμπεριφερόμαστε στους ανθρώπους, στον εαυτό μας πρώτα και κύρια. Στον εαυτό μας, στους ανθρώπους μας, σε όλους τους ανθρώπους, είτε τους ξέρουμε είτε όχι. Με σεβασμό. Και στη φύση, στον κόσμο μας. Τα πάντα είναι αγάπη. Λοιπόν, και έτσι φαίνεται ότι είστε εσείς. Μπράβο σας. Πάμε να δούμε τι άλλο θα δούμε. Λοιπόν, αγαπημένες και αγαπημένοι, τι δύσκολες κάρτες που έχω εδώ για σας, τι δύσκολες κάρτες. Εσείς αγαπάτε, αλλά είστε και πάρα πολύ πληγωμένες ή πληγωμένοι. Θεωρώ ότι αναφέρονται οι κάρτες σε έναν χωρισμό, έναν δύσκολο χωρισμό που σας πλήγωσε, σας πόνεσε, υπήρχαν μυστικά, κρυμμένα πράγματα, εξαπατήσεις. Νιώθετε σαν να είστε στα πατώματα. Το συναίσθημα όμως δεν έχει φύγει από μέσα σας. Το έχετε εκεί, πολύ δυνατό και δεν ξέρω αν ο άνθρωπος με τον οποίο έτσι χωρίσατε και δεν είστε πλέον μαζί είναι ένας άνθρωπος που είναι κατ' επιλογή ενεργένης, που δυσκολεύεται πάρα πολύ να αποδεχτεί οποιαδήποτε ευθύνη και υποχρέωση μέσα σε μία σχέση. Και νομίζω ότι εκεί είναι το πάρα πολύ σοβαρό πρόβλημα που αντιμετωπίζουμε στις μέρες μας αναφορικά με τις σχέσεις. Όλοι θέλουμε να είμαστε σε μία σχέση, δεν θέλουμε να είμαστε μόνοι μας, αλλά από την άλλη δυσκολευόμαστε και πάρα πολύ να κάνουμε τις απαιτούμενες υποχωρήσεις. Γιατί έτσι είναι, δεν μπορούμε να συμβιώνουμε με τους άλλους ανθρώπους και να τα έχουμε όλα δικά μας.
Ούτε με τον εαυτό μας δεν συμβιώνουμε με αυτόν τον τρόπο, έτσι, και με τον εαυτό μας σε σύγκρουση ερχόμαστε. Γιατί βλέπω εδώ την κάρτα του κατ' επιλογήν εργένη, βλέπω την κάρτα που μπορεί να δηλώνει την ύπαρξη τρίτου προσώπου ή επίσης ότι δεν προτίθεται ο άνθρωπος αυτός να δεσμευτεί σε μια πιο σοβαρή σχέση, αλλά η μεγάλη έκπληξη μας τη φύλαγε για το τέλος. Η Πότης κούπα. Θεωρώ λοιπόν ότι σίγουρα θα έχετε κάποια νέα, κάτι, οι πότες κάτι φέρνουν πάντα. Και θέλω, βέβαια, επειδή εδώ έχουμε δύσκολες κάρτες, εκτός από τον υπότη κούπα, να δούμε λίγο και τα ζώδια, δεν τα είπα. Έχουμε το ζώδιο του καρκίνου, έχουμε το ζώδιο των ιχθύων 2 φορές, σελήνη και υπότη κούπα. Ιχθύς. Έχουμε κάτι άλλο? Όχι. Λοιπόν, για να δούμε. Θέλω άλλη μία κάρτα διευκρινιστική, παιδιά. Οπωσδήποτε. Αστέρι. Ναι ρε παιδιά, ναι. Φυσικά θα έχετε νέα από αυτόν τον άνθρωπο που σας πλήγωσε, που σας πόνεσε, που σας ταλαιπώρησε και σας ταλαιπωρεί βέβαια ακόμα, γιατί εσείς αγαπάτε πάρα πολύ και φαίνεται ότι θα κάνει μια τεράστια μεταστροφή, γιατί αν εδώ είχα ανοίξει διευκρινιστική κάρτα, προσθέθηκε και το ζώδιο του υδροχόου στην παρέα μας, αν είχα ανοίξει λοιπόν αρνητική διευκρινιστική κάρτα, θα πέρναγα σε αρνητική ερμηνεία για τον υπότη κούπα. Όμως, επειδή άνοιξα το υπέροχο αστέρι που έρχεται πραγματικά να φέρει μία θετική εξέλιξη, κάτι αλλάζει ευχάριστα. Άρα, ναι, θα λάβετε νέα από κάποιον άνθρωπο που σας έχει πληγώσει πάρα πολύ. Εγώ εύχομαι πραγματικά έτσι να σας πάρει τηλέφωνο ή να σας στείλει ένα μήνυμα να σας ζητήσει συγγνώμη για όλη αυτή εδώ την ταλαιπωρία που έχετε υποστεί. Λοιπόν, πάμε να ανοίξουμε και μία καρτούλα εδώ από αυτές τις υπέροχες κάρτες της καλοτυχίας και να κλείσουμε και το δικό σας άνοιγμα. Τι? Πρόταση γάμου. Εντάξει, η αλήθεια είναι ότι δεν το περίμενα. Όχι ότι με την εξέλιξη που είχαμε με τις 2 τελευταίες κάρτες είναι και κάτι πολύ απρόσμενο, αλλά ναι, εντάξει, πάμε πολύ μακριά εδώ. Για να δούμε τι λέει εδώ, μάλιστα. Οκ. Δεν αναφέρεται μόνο σε ερωτικά, αναφέρεται και σε μία πάρα πολύ καλή πρόταση επαγγελματική. Είτε λοιπόν το ένα είτε το άλλο, είτε επαγγελματικά είτε ερωτικά, θα έχετε μία πάρα πολύ ενδιαφέρουσα εξέλιξη και είδηση και όλα, τα πάντα όλα. Υπέροχα νέα πραγματικά για εσάς και για εσάς μάλλον, γιατί και το πρώτο άνοιγμα πάρα πολύ καλά πήγε. Και σας το εύχομαι ολόψυχα, όσες και όσοι το επιθυμείτε. Εγώ, να σας πω κάτι, εγώ λέω και τα 2 να συμβούν. Και στα αισθηματικά σας και στα επαγγελματικά σας. Και στα 2. Γιατί όχι? Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, για να δούμε ποια θα είναι τα υπέροχα νέα που θα λάβει σύντομα. Εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά και πάντα να είστε καλά.
Πάρα πολύ ωραία κάρτα βάσης έχετε. Πάρα πολύ ωραία. Γιατί είναι ο άσος πεντάκτηνο. Ο άσος πεντάκτηνο, γενικά τα πεντάκτηνα αναφέρονται σε οτιδήποτε αφορά το φυσικό κόσμο γύρω μας. Οι άσοι αναφέρονται σε καινούρια ξεκινήματα, οπότε μπορεί να είναι για τα πάντα. Μπορεί να είναι αισθηματικό, μπορεί να είναι επαγγελματικό, οτιδήποτε. Και να ξέρετε ότι επειδή έχουμε εδώ πεντάκτηνα, τα πεντάκτηνα θέλουν πάντοτε ένα σταθερό και ασφαλές περιβάλλον. Και εδώ είναι πραγματικά το γόνιμο έδαφος που θα φυτέψετε ένα σποράκι το οποίο θα αρχίσει σιγά σιγά να αναπτύσσεται. Σίγουρα οτιδήποτε ξεκινά υπό την επίδραση του άσου πεντάκτηνο χρειάζεται πολύ υπομονή, αλλά το αποτέλεσμα θα σας ανταμείψει. Στον ερωτικό τομέα μπορεί να σημαίνει ότι κάποιος από τον εργασιακό σας χώρο, κάποια, για τους κυρίους της παρέας, έχει μεγάλο ενδιαφέρον για εσάς. Και μάλιστα δεν σας βλέπει σαν κάτι επιπόλαιο, αλλά σας βλέπει σαν κάτι πολύ σημαντικό για τη ζωή του ή για τη ζωή της. Για να δούμε, θα τα πει όλα αυτά. Για να δούμε τι θα γίνει εδώ. Οκ, εντάξει, ευτυχώς αλλάξανε οι ενέργειες. Για να δούμε τι γίνεται εδώ λοιπόν. Έχουμε κάποιες δυσκολίες, η αλήθεια είναι. Δεν ξέρω αν είστε σε μία φάση που προσπαθείτε να κρατήσετε κάποιες ισορροπίες, έχει γίνει μια αλλαγή στη ζωή σας η οποία σας ταλαιπωρεί όμως, δεν την έχετε αποδεχτεί και τόσο πολύ καλά, καθόλου καλά. Σκέψεις, αϊπνία, δυσκολίες, πραγματικά. Δεν ξέρω αν είναι από κάποιον χωρισμό που μπορεί να έχετε βιώσει. Και εδώ να φάνηκε αυτός ο υπέροχος άσος, γιατί είναι η πρόθεσή σας να ξεκινήσετε πάλι κάτι με αυτόν τον άνθρωπο. Εν τω μεταξύ σίγουρα, ναι, προσπαθείτε, κοιτάξτε εδώ τι όμορφο που απεικονίζεται εδώ το λαγουδάκι, που προσπαθεί να ισορροπήσει, τι να κάνει το καημένο, μετά την αλλαγή. Και εδώ έχουμε δύο δύσκολες κάρτες, οι οποίες είναι και στη σειρά, 8 και 9 σπαθιά, πολύ σπαθή, εγκλωβισμός, στεναχώρια, θλίψη, κατάθλιψη, όλα αυτά περιλαμβάνονται στις ερμηνείες των δύο καρτών. Και μετά ανοίγει ένας υπέροχος δρόμος. Παιδιά, είναι καταπληκτικό αυτό που έχει συμβεί και υπέροχο και χαίρομαι πάρα πολύ γιατί πραγματικά θέλω τα ανοίγματα, τουλάχιστον αυτά που κάνουμε εδώ τα γενικά, να είναι ευχάριστα, να έχουν ένα πολύ ωραίο, έτσι, αγαπησιάρικο τέλος τουλάχιστον. Εντάξει, τις ταλαιπωρίες τις περνάτε, όλοι τις περνάμε, δεν υπάρχει περίπτωση, αυτή είναι η ζωή, αλλά να έχουμε μία τόσο όμορφη εξέλιξη. Λοιπόν, καταρχάς να πούμε πρώτα εδώ ότι έχουμε ένα ζευγάρι, παιδιά. Βασίλισσα Κούπα και υπότης των ράβδων, υπότης μπαστούνι, φωτιά. Εδώ το βλέπετε έτσι, κρατάει εκεί, εδώ το μπαστούνι, φλόγα. Και από εδώ έχουμε τη βασίλισσα της αγάπης. Ένα υπέροχο ζευγάρι που για κάποιες κοπέλες μπορεί να σημαίνει ότι ο άντρας θα είναι κατά τη μικρότερό σας. Βεβαίως για όλους τους υπόλοιπους και για τους κυρίους της παρέας μας μπορεί μια χαρά εδώ να αντιστρέψουμε το ζευγάρι. Δεν υπάρχει πρόβλημα. Μπορεί εσείς να είστε εδώ ο υπότης μπαστούνι. Αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Τοξότη εδώ και εδώ η Βασίλισσα Κούπα είναι αστρολογική αντιστοιχεία έχει με το ζώδιο του Καρκίνου. Και υπάρχει
αυτή η υπέροχη κάρτα, η οποία αυτή είναι που άνοιξε το δρόμο, για να έχουμε το ζευγάρι μετά, που είναι το 4 των ράβδων. Μία από τις καλύτερες κάρτες που έχουμε στην ταρό. Τη δείχνω και πάλι, κοιτάξτε εδώ το ζευγάρι πως είναι αγκαλιασμένο. Και ατενίζει το μέλλον. Μετά από όλα αυτά, φυσικά και θα έχετε πολύ ευχάριστα νέα από κάποιον άνθρωπο που το θέλετε κιόλας, πιστεύω. Σύμφωνα με το άνοιγμα, δεν είναι κάτι καινούριο για σας, δεν έρχεται τώρα στη ζωή σας. Τον γνωρίζετε ή την γνωρίζετε. Μπαίνουμε, δεν ξέρω αν έχει ξεκινήσει κιόλας ο ανάδρομος Ερμής, που σίγουρα, γιατί το έχω τσεκάρει από εμένα. Γιατί ακούμε, λένε οι αστρολόγοι διάφορα έτσι, κάθε φορά που έχουμε Ερμή ανάδρομο, επιστροφές. Παιδιά, μου έχει συμβεί. Οπότε το θεωρώ πάρα πολύ πιθανό από τη στιγμή που μου έχει συμβεί εμένα να συμβεί και σε άλλους ανθρώπους. Δεν το θεωρώ τυχαίο εγώ, δεν πιστεύω στο τυχαίο έτσι κι αλλιώς. Οπότε ναι, θα είναι επιστροφή κάποιου ανθρώπου που τον γνωρίζετε ήδη και μάλιστα με μια εξαιρετικότατη εξέλιξη. Που σας την εύχομαι μέσα από την ψυχή μου, σε όσες βέβαια και σε όσους το επιθυμείτε. Και πάμε να δούμε άλλη μια καρτούλα από αυτές τις υπέροχες κάρτες της καλοτυχίας, να δούμε τι άλλο όμορφο νέο θα μάθετε. Για να δούμε. Εντάξει. Αστέρι. Είναι καταπληκτική κάρτα και να ξέρετε ότι συνάδει απόλυτα με το άνοιγμα και την εξέλιξή του. Γιατί ξέρετε τι σας λέει. Οι δύσκολες στιγμές είναι πίσω σας. Να κοιτάτε μπροστά σας, να ατενίζετε το μέλλον της αυθονίας, της χαράς, του ενθουσιασμού και της θετικότητας που έρχεται στη ζωή σας. Τι υπέροχη κάρτα είναι αυτή. Τι υπέροχη. Γιατί επιβεβαιώνει αυτά που σας έχω πει ήδη. Εδώ είναι οι δυσκολίες, τις οποίες ξεπερνάτε όμως. Με έναν καταπληκτικό τρόπο και προετοιμαστείτε λοιπόν, να δεχτείτε την αυθονία της χαράς, του ενθουσιασμού και της θετικότητας. Γιατί βεβαίως το να νιώθουμε μέσα μας την αυθονία και την πληρότητα είναι ό,τι πιο σημαντικό μπορεί να έχουμε στη ζωή μας για να νιώθουμε καλά. Και έτσι προσελκύουμε τα πάντα, όλα τα καλά και τα όμορφα. Οπότε με το καλό σας εύχομαι πραγματικά να εξελιχθεί όντως έτσι αυτό το καταπληκτικό άνοιγμα. Θέλω να σας πω ότι δεν θα είναι κάτι που θα γίνει αμέσως, γιατί χρειάζεται χρόνο να ολοκληρωθεί και η δική σας διαδικασία, αν θέλετε, και το δικό σας το πένθος για αυτόν τον χωρισμό. Μια και αυτό εμφανίζεται με 2 κάρτες, και με το 8 σπαθί και με το 9 σπαθί. Χρειάζεστε το χρόνο σας και προφανώς πρέπει να ολοκληρωθεί αυτό. Να φτάσετε δηλαδή 8-9 να πάτε στο δεκάρι μόνοι σας, να κλείσετε αυτόν τον κύκλο του πόνου, να αποκαταστήσετε τις ισορροπίες στη ζωή σας, γιατί όταν έχουμε μέσα μας κάνει χώρο, με θετικό τρόπο έρχονται τα καλύτερα. Όταν είναι να έρθουν βέβαια, έτσι, όταν περιμένουμε κάποιον άνθρωπο να επιστρέψει κοντά μας, θα πρέπει να τον περιμένουμε με θετική σκέψη και με θετικό συναίσθημα και όχι να στεκόμαστε στα όποια αρνητικά οδήγησαν τη σχέση εξ αρχής στο χωρισμό. Αυτά εννοείται ότι δεν τα ξεχνάτε, τα βάζετε επιτάπητος και τα συζητάτε εάν πραγματικά θέλετε αυτή η επιστροφή να έχει με διάρκεια στον χρόνο. Διαφορετικά,
Αν αφήσετε τα προβλήματα που υπήρχαν να συνεχίζονται, τότε τα πράγματα θα ζήσετε κάτι αντίστοιχο, κάτι ίδιο. Θα κάνετε έναν ίδιο κύκλο. Αν όμως τα πάτε όλα έτσι όπως πρέπει με τη σειρά, εγώ βλέπω εδώ ότι η σχέση αυτή θα έχει πολύ μεγάλη διάρκεια στο χρόνο. Θα είναι η σχέση της ζωής σας. Και φυσικά σε όσες και σε όσους το επιθυμείτε, το εύχομαι ολόψυχα. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.